Λοιπόν, έχουμε ένα σύστημα ψεκασμού MPI. Βλέπουμε ότι μπορούν να γίνουν αρκετές μετρήσεις, γύρω στις 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10 μετρήσεις από αισθητήρες και ενεργοποιητές. Βλέπουμε και την έκχυση ως αλλάζει ανάλογα με τις τροφές. Είναι ένας εξομοιωτής συστήματος ψεκασμού για εκπαιδευτικούς λόγους, σκοπούς. Αυτά για την ώρα. Γεια.